Γεια σας φίλοι μου, τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα θα κάνουμε αυτή την υπέροχη καζάκα. Έτσι, κοιτάξτε. Είναι υπέροχη και μαζί με την καζάκα, η οποία βέβαια μπορεί να γίνει και φαρδιά και ό,τι θέλουμε. Έτσι είναι με πλέξη μους, ολοκαλές. Εγώ την έχω κάνει λίγο αφράτη για να μην με σφίγγει. Θα κάνουμε συγχρόνως και αυτό το υπέροχο βε. Κοιτάξτε, βλέπετε πως ανοίγει το βε. Ξεκινάμε και το δημιουργούμε από πιο χαμηλά, ώστε να μην μένει εδώ ένας πάγκος. Αυτό λοιπόν είναι μια πολύ ωραία τεχνική όταν θέλουμε να πλέξουμε το λάστιχο επάνω. Δηλαδή να μην το προσθέσουμε μετά. Που στο βε είναι πολύ ωραίο να το πλέκουμε επάνω, γιατί όπως και να το κάνουμε, εδώ πέρα το βε θα κάνει ένα χωρισματάκι. Ενώ έτσι δεν κάνει τίποτα. Έτσι λοιπόν θα πάμε να το μάθουμε και αυτό. Τι θα χρειαστούμε τώρα? Θα χρειαστούμε για το μέγεθος αυτό που έχω κάνει εγώ, δηλαδή medium με large περίπου, θα χρειαστούμε 6 κούκλες μερινόμπουλκι ακριβώς, 600 γραμμάρια δηλαδή, και βελονίτσες νούμερο 6. Τώρα, εάν κάποιος πλέκει πάρα πολύ σφιχτά, μπορεί να βάλει το 7. Και εάν κάποιος πλέκει πάρα πολύ αραιά, μπορεί να βάλει και το 5,5. Εγώ νομίζω το δείγμα φυσικά θα το κάνει με τη βελόνα που θα χρησιμοποιήσει, δεν το συζητώ, έτσι. Θα πλέξει ένα κομματάκι μους, θα σας δείξω εγώ μετά τις μετρήσεις, αλλά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και λίγο πιο χοντρή βελόνα και λίγο πιο ψηλή βελόνα ανάλογα με το χεράκι σας. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει το 6 νούμερο, έτσι. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε από τις μετρήσεις μας πρώτα. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, και πώς ξεκινάμε τώρα? Καταρχάς μετριόμαστε στο πιο παχύ μας σημείο, εδώ ας πούμε, είναι 98 εμένα, έτσι, εκεί. Τώρα, εάν κάποιος θέλει να είναι λίγο πιο χαλαρό, μετράει με τη μεζούρα παραπάνω. Δηλαδή μπορεί να το θέλει να πέφτει, να είναι έτσι. Εγώ επειδή το θέλω λίγο εφαρμοστούλη, γιατί πάντα αυτή η πλέξη ανοίγει και λίγο, θα το κάνω 98. Λοιπόν, 98, το μισό του 98 πάμε να το κάνουμε τώρα. Πάμε κάτω. Λοιπόν, μετρήσαμε 98, γύρω-γύρω. Το μισό του 98 είναι 49, έτσι. Εμείς λοιπόν θέλουμε 49 πόντους για το πίσω και 49 πόντους για το μπροστινό. Ωραία, πάμε τώρα. Εδώ τι έχω κάνει εγώ τώρα, γιατί χωρίς δείγμα με βελόνες δεν κάνουμε τίποτα. Αυτό να το ξέρουμε, δεν είναι σαν το βελονάκι, οι βελόνες θέλουν δείγμα. Λοιπόν, εδώ τι έχω κάνει, έχω βάλει 15 πόντους και έχω πλέξει 9 σειρές για να κάνουμε μαζί τη 10η. Θα μου κάνετε λοιπόν με την πλέξη που χρησιμοποιείτε κανονικά με βελόνα νούμερο 6, έτσι, θα μου κάνετε το δείγμα σας, δηλαδή με την ίδια βελόνα που θα χρησιμοποιήσετε, με το ίδιο νήμα και με την ίδια πλέξη, θα μου κάνετε το δείγμα σας. Λοιπόν, αυτά είναι 15 πόντοι και έβαλα αρκετούς για να έχουμε ένα καλό δείγμα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και τη 10η σειρά μαζί. Λοιπόν, πάμε να την κάνουμε και τη 10η για να σας πω μετά τι θα μου κάνετε. Καταρχάς χρειαζόμαστε σίγουρα μια μεζούρα, έτσι. Μια μεζούρα και τις βελονίτσες μας. Το νηματάκι αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, το μερινό το μπουλκί. Πλέκεται πάρα πολύ εύκολα και για τους αρχάριους. Λοιπόν, εδώ κάναμε τις 10 σειρούλες μας με τους 15 πόντους. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα? Βγάζουμε τη βελόνα, το αφήνουμε σε ηρεμία και πάμε να το μετρήσουμε. Παίρνουμε 10 πόντους από εδώ και αρχίζουμε να μετράμε πόσο αντιστοιχούν στους 10 πόντους. 3, 6, 9, 10, 11 πόντοι. Το βλέπετε? 3, 6, 9, 11 πόντοι. Αντιστοιχούν στα 10 εκατοστά. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Εδώ λοιπόν γράφουμε μόνο το 11. Έτσι. Και πολλαπλασιάζουμε αυτό με το 11. Και βγαίνει 53,9. Άρα πόσους πόντους πρέπει να βάλουμε? 54 πόντους. Καταλάβατε τι κάναμε? Λοιπόν, πάμε να το ξαναπούμε. Μετρηθήκαμε γύρω-γύρω και βρήκαμε 98 εκατοστά. Τώρα εδώ μπορεί να μην είναι 98, να είναι 100, να είναι 110, να είναι ό,τι θέλουμε, έτσι. Λοιπόν, βρίσκουμε το μισό του. Δηλαδή μισό για το εμπρός κομμάτι και μισό για το πίσω. Είναι 49 πίσω και 49 μπροστά.
Πήραμε τη μεζούρα μας, αφού είχαμε κάνει το δειγματάκι μας, πάντα με δειγματάκι, είχαμε βάλει λοιπόν 15 πόντους και είχαμε πλέξει και 10 σιρούλες. Το μετρήσαμε λοιπόν και είδαμε ότι στα 10 εκατοστά είχαμε 11 πόντους. 11 πόντους. Το βάλαμε λοιπόν από κάτω, το πολλαπλασιάσαμε και βρήκαμε 539. Πάντα βάζουμε, αφαιρούμε το τελευταίο ψηφίο και το στρογγυλοποιούμε. Οπότε, αφού ήταν 53,9, 54 πόντους βάζουμε μπροστά και 54 πόντους πίσω, έτσι. Λοιπόν, βρήκαμε λοιπόν πόσους πόντους θα βάλουμε ολόσωστα για να μην την πατήσουμε. Και πάμε τώρα λοιπόν να ξεκινήσουμε το πλεκτό μας. Αυτό, Ευαγγέλιο. Λοιπόν, πάω να το ξυλώσω τώρα το δειγματάκι, δεν χρειάζεται, έτσι. Πάω να το ξυλώσω και να ξεκινήσουμε να βάλουμε 54 πόντους στη βελόνα μας. Λοιπόν, βάλαμε τους 54 πόντους, χαλαρούς όμως, έτσι, γιατί να μην μας φίξει κάτω. Λοιπόν, και πάμε τώρα να πλέξουμε μους. Όταν λέμε μους, εννοούμε άπλεκτο τον πρώτο ιούγια μας, όλο καλούς πόντους. Δηλαδή, όλο η βελόνα μας, κάτω η βελόνα, κάτω και η κλωστούλα μας. Κάτω η βελόνα, κάτω και η κλωστούλα μας. Για τους αρχάριους το λέω αυτό. Λοιπόν, όλο καλές, μέχρι το τέλος της σειράς. Όλο καλή. Τελειώσαμε λοιπόν τη σειρούλα μας και συνεχίζουμε πάλι με καλή. Δεν αλλάζουμε δηλαδή, δεν κάνουμε ανάποδη σειρά καθόλου. Παίρνουμε πάλι τον πρώτο πόντο άπλεκτο για την ιούγια μας και συνεχίζουμε να πλέκουμε κανονικότατα όλους τους πόντους με καλή πλέξη. Έτσι. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο ακριβώς θα μου συνεχίσετε αναλόγως το μάκρος που θέλετε, μέχρι να μου φτάσετε στη μασχάλη. Εγώ μέτρησα ότι για τη δική μου μασχάλη, δηλαδή να καλύπτει τα οπίστια λίγο, η μπλούζα, το γυλαίκο μας, η καζάκα μας μάλλον, ήθελα να είναι γύρω στα 70 με 72 εκατοστά σύνολο. Οπότε, επειδή θέλουμε να κάνουμε μια αρκετά μεγάλη μασχαλίτσα, γιατί είναι καζάκα, έτσι, μέχρι τη μασχάλη υπολόγισα ότι θέλω 50 εκατοστά. Τώρα εσείς αν θέλετε να την κάνετε πιο κοντή ή πιο μακριά, θα υπολογίσετε το μάκρος που θέλετε μέχρι τη μασχάλη σας, έτσι. Εγώ λοιπόν θα το κάνω 50 εκατοστά αυτό το κομμάτι και μετά θα ανοίξω να κάνουμε τη μασχαλίτσα μας, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου όλο καλές. Λοιπόν, πλέξαμε τα 50 εκατοστά, πάμε να το μετρήσουμε. Λοιπόν, 50 ακριβώς, έτσι, να το. 50 ακριβώς. Λοιπόν, πάμε τώρα να κόψουμε μασχάλη, γιατί θέλουμε η μασχαλίτσα μας να είναι 22 εκατοστά. Επειδή είναι καζάκα, να είναι λίγο χαλαρή, γιατί από μέσα θα φοράμε μια μπλούζα, ένα πουκάμισο, κάτι θα φοράμε. Δεν φοριέται μόνο του, αφού δεν θα έχει μανίκια, έτσι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα. Θα κόψουμε 6 πόντους από εδώ και 6 πόντους από εκεί και τους επόμενους 6 θα τους πλέξουμε λαστιχάκι. Για να έχουμε 2 σιρούλες λαστιχάκι εδώ, να τελειώνει ωραία το μανικάκι μας. Λοιπόν, πάμε. Τον πρώτο άπλεκτο, παίρνουμε τον επόμενο, τον μπλέκουμε και περνάμε αυτόν από πάνω. Έτσι κόψαμε 1 πόντο. Πάμε. 2 πόντους. 3 πόντους. Ωραία, 3. 4 πόντους, μετράμε. 5 πόντους. Και άλλον έναν. 6 πόντους, ωραία, τους κόψαμε. Εδώ τι έχουμε, 1 πόντο καλό, έτσι. Αυτός λοιπόν μετράει σαν τον πρώτο μας πόντο από τους υπόλοιπους. Εδώ κόψαμε τους 6 που θέλαμε. Πάμε λοιπόν τώρα να πλέξουμε λαστιχάκι. 1 πόντο καλό, 6 πόντους λαστιχάκι θα κάνουμε, 1 πόντο ανάποδο, 1 πόντο καλό, 1 πόντο ανάποδο, 1 πόντο καλό και 1 πόντο ανάποδο. Αυτούς λοιπόν τους πόντους μας, τους 6, θα τους πάμε μέχρι επάνω με λαστιχάκι. Πάμε να κόψουμε τώρα και από την άλλη μεριά. Φτάνουμε, όπα, γιατί το κουβάρι, παιδιά, 1 λεπτό να το μαζέψω, γιατί μου πέσε κάτω. Μου πέσε, το μάζεψα. Λοιπόν, πάμε. Πάμε λοιπόν τώρα να πλέξουμε μέχρι την άλλη πλευρά για να κόψουμε και από εκεί άλλους 6 πόντους και να συνεχίσουμε από εκεί με λαστιχάκι και από εκείνη την πλευρά. Λοιπόν, φτάστε μου στο τέλος της βελόνας, πλέξτε μου όλη τη βελόνα,
έτσι. Και ανοίγω μόλις φτάσουμε στην από εκεί πλευρά να κόψουμε και την από εκεί πλευρά. Δώσαμε λοιπόν τη σειρούλα μας, πάμε να γυρίσουμε, να κόψουμε και από εδώ, να ξεκινήσουμε και από εδώ το λαστιχάκι μας. Λοιπόν, άπλεκτο, πλεγμένο και το περνάμε από πάνω. Ένας πόντος, μετράμε. 2 πόντι. 3 πόντι. 4 πόντι. 5 πόντι. 6 πόντι. Λοιπόν, να σας εξηγήσω κάτι για τους αρχάριους. Αυτός ο πόντος που μας μένει ανήκει σε αυτούς τους πόντους. Δεν ανήκει σε αυτούς. Εδώ τους κλείσαμε τους 6. Αυτός ο πόντος ανήκει σε αυτούς τους πόντους. Άρα έχουμε κάνει τον ένα πόντο από το λαστιχάκι μας. Πάμε να κάνουμε λοιπόν τώρα την ανάποδη. Μία καλή λοιπόν. Μία ανάποδη, 2 πόντους. Μία καλή, 3 πόντους. Μία ανάποδη, 4 πόντους. Μία καλή, 5 πόντους. Και μία ανάποδη, 6 πόντους. Ωραία. Τώρα για τους αρχάριους. Θέλετε να βάλετε εδώ ένα ποντοδείκτη και εδώ ένα ποντοδείκτη στον έκτο πόντο, να ξέρετε ότι αυτή η πόντη είναι λαστιχάκι? Βάλτε το. Για τους υπόλοιπους που το βλέπουν δεν χρειάζεται. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Πάμε λοιπόν τώρα με απλή πλέξη μέχρι το τέλος, 6 πριν το τέλος, γιατί στο τέλος θα κάνουμε πάλι τους 6 πόντους στο λαστιχάκι μας. Μην ξεχνάμε, δεξιά και αριστερά πρέπει να κάνουμε 6 πόντους λάστιχο. Λοιπόν, πάμε να φτάσουμε λίγο πριν το τέλος για να το δούμε. Λοιπόν, πλέξαμε ολοκαλές και φτάσαμε στις 6 τελευταίες. 6 τελευταίες λοιπόν τι κάνουμε? Πλέκουμε όπως τους βλέπουμε. Εδώ βλέπουμε έναν καλό πόντο. Πώς ξεχωρίζουμε τους καλούς από τους ανάποδους? Αυτό θα τα πω, παιδιά, για τις αρχάριες, γιατί εμείς οι έμπειρες, οκ. Αλλά να αρχίσουν και τα νέα κορίτσια να πλέκουν, έτσι. Λοιπόν, όταν ο πόντος είναι έτσι, είναι καλός. Όταν βλέπουμε αυτό το σποράκι εδώ, είναι ανάποδος. Το βλέπετε το σποράκι? Εδώ είναι καλός. Εδώ με το σποράκι είναι ανάποδος. Πάμε λοιπόν να πλέξουμε τους πόντους όπως τους βρίσκουμε. Αυτός είναι καλός. Για τους 6 τελευταίους μιλάω που είναι το λάστιχο. Αυτός είναι καλός. Αυτός είναι ανάποδος. Αυτός είναι καλός. Αυτός είναι ανάποδος. Αυτός είναι καλός. Και ο τελευταίος μας, βέβαια, αφού πλέκουμε να αλλάξει, είναι ανάποδος. Ωραία. Πάμε, γυρίζουμε. Κοιτάξτε, αρχίζει να σχηματίζεται το λαστιχάκι μας εδώ. Το βλέπετε? Πάμε να το ξανακάνουμε. Λοιπόν. Πάμε να τους πλέξουμε όπως τους βρίσκουμε. Αυτός είναι καλός. Το βλέπετε? Τον παίρνουμε άπλεκτο για την ιούγια μας. Σφίγγουμε. Καλά. Αυτός τι είναι που έχει το σποράκι? Ανάποδος. Πάμε ανάποδο. Αυτός είναι καλός. Έχει το β. Αυτό είναι το σποράκι, ανάποδος. Αυτός είναι καλός. Έχει το β. Και αυτός τι είναι εδώ? Ανάποδος. Κάναμε λοιπόν τους 6 λάστιχο. Τώρα λοιπόν συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας. Δηλαδή πλέκουμε όλο καλές μέχρι τους 6 πόντους πριν το τέλος της σειράς. Πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορά μαζί. Όπου εκεί ό,τι βρίσκουμε αυτό θα πλέκουμε. Στους 6 πρώτους και στους 6 τελευταίους θα συμβαίνει αυτό. Γιατί είπαμε ότι η μεσαίη είναι μους και η ακριανή είναι λάστιχο. Λοιπόν, πάμε. Δεν πειράζει να το κάνουμε παρέα τώρα, μην κλείνουμε και ανοίγουμε το βίντεο. Λοιπόν, πάμε στο τέλος της σειρούλας μας, να φτάσουμε στους 6 τελευταίους και να σας αφήσω μετά στην ησυχία σας. Να καθίσετε στη γωνίτσα σας και θα μου κάνετε με αυτή τη διάταξη, όπως πλέκουμε τώρα, 22 εκατοστά από το κόψιμο της μασχάλης. Θα σας το ξαναπώ βέβαια, αλλά τώρα μια και προχωράω τη βελόνα, το είπα. Λοιπόν, πάμε να μετρήσουμε, μην το ξεπεράσουμε. Είναι 3, 6, άλλες 2 πρέπει να πλέξουμε. Αυτή και αυτή. Και φτάσαμε λοιπόν εδώ, στους 6 πόντους. Εδώ λοιπόν πλέκουμε ό,τι βρίσκουμε. Εδώ τι είναι, είπαμε? Το β. Άρα καλός πόντος. Εδώ τι είναι? Το σποράκι, ανάποδος. Αυτός είναι καλός, γιατί πάμε να αλλάξει μετά. Ανάποδος. Καλός. Ανάποδος. Ωραία. Κοιτάξτε τι ωραίο που αρχίζει να γίνεται. Το βλέπετε στην άκρη. Λοιπόν,
Τώρα που θα γυρίσουμε, τους 6 πρώτους θα ακολουθήσουμε τη διάταξη που βρίσκουμε. Σποράκι, σποράκι, σποράκι. Καλώς, καλώς, καλώς. Φαίνεται οι πόντοι, έτσι. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Εδώ λοιπόν έχει αρχίσει και δημιουργείται το λαστιχάκι μας, δεξιά και αριστερά. Αυτό λοιπόν από εδώ και πάνω θα μου το πάτε στην ευθεία, δεν θα κόψετε τίποτα. Όπως πάμε τώρα, θα μου το κάνετε 22 εκατοστά. Να το. Λοιπόν, από εδώ και πάνω θα μου κάνετε 22 εκατοστά, γιατί επειδή είναι καζάκα θέλουμε να έχει λίγο μεγάλη μασχαλίτσα, έτσι. Οπότε να μας παίρνει γενικώς. Και να μπορούμε να φοράμε από μέσα και ένα πιο φαρδί πουλόβερ, με πιο φαρδί μανίκι, έτσι. Λοιπόν, πλέξτε με 22 εκατοστά. Σύνολο λοιπόν θα έχουμε 72 εκατοστά μάκρος, κάτω από το μποπούλι μας, εκεί που το ήθελα εγώ. Τώρα, αν εσείς σας είπα θέλετε να είναι πιο κοντό ή πιο μακρύ, θα μου πειράξετε το κάτω μέρος. Το πάνω μέρος στα 22 εκατοστά δεν θα μου τα αλλάξετε, γιατί το χρειαζόμαστε αυτή τη μασχάλη, έτσι. Ωραία, συνεχίστε μου λοιπόν τα 22 εκατοστά και ανοίγω. Λοιπόν, τελειώσαμε το πίσω του κομμάτι, είχαμε κόψει εδώ 5 πόντους, κάναμε 6 και 6 λαστιχάκι εδώ πέρα, το πήγαμε μέχρι τους 22 που θέλαμε, έτσι, πόντους η μασχαλίτσα μας, και στο σύνολο βγήκε 72 ακριβώς, 72, πάμε να το δούμε, 72, έτσι. Λοιπόν, το 72 λοιπόν που πέφτει τώρα, πάμε να δούμε πάνω που πέφτει. Λοιπόν, το 72 καλύπτει ακριβώς τον ποπούλι μας. Λοιπόν, είναι από εδώ, πάμε να δούμε το 72, είναι, ένα λεπτό να το βρούμε, εδώ. Λοιπόν, είναι εδώ, το βλέπετε, είναι ακριβώς σε αυτό το σημείο, οπότε εκεί το θέλουμε. Τώρα, εάν κάποιος θέλει να το κάνει πιο κοντό, μπορεί να το κάνει πιο κοντό. Άλλος μπορεί να θέλει να το κάνει τελείως φορεματόμπλουζα και να το πάει πιο χαμηλά. Ό,τι θέλουμε, έτσι. Το κάτω μέρος λοιπόν, αυτό το κομμάτι, αυτό, το αλλάζουμε. Δηλαδή το κάνουμε πιο μακρύ, πιο κοντό, πιο... αυτό το κομμάτι όμως δεν το πειράζουμε, έτσι. Αυτούς τους πόντους που κόψαμε στη μασχάλη και βάλαμε το λαστιχάκι δεν αλλάζουνε. Αν είναι μεγαλύτερο το νούμερο θα μεγαλώσει αυτό το κομμάτι, έτσι, αυτό το κομμάτι. Αυτό εδώ δεν θα το πειράξουμε. Όπως και το V όταν θα κάνουμε μπροστά δεν θα το πειράξουμε, γιατί είναι ένα ωραιότατο μέγεθος V. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε ακριβώς ένα κομμάτι ίδιο, εδώ, μετράμε ακριβώς τις σειρούλες μας, για 54 πόντους πάλι, δεν αλλάζουμε τους πόντους. Μετράμε ακριβώς τις σειρούλες μας, εγώ νομίζω ότι εδώ έχω 62 μους, τέτοια, έτσι, τέτοια. Αυτά θα μου μετρήσετε και θα μου κάνετε άλλο ένα κομμάτι ακριβώς ίδιο μέχρι εδώ. Έτσι, και ανοίγω λοιπόν μετά να κάνουμε αυτό το κομμάτι μας μαζί με το V. Θα κόψουμε ένα ωραιότατο V, μια τεχνικούλα που θα σας δείξω, έτσι, και θα κόψουμε το V και τελειώσαμε. Θα ράψουμε μετά τα πλαϊνά και είναι έτοιμη η καζάκα μας, έτσι. Λοιπόν, πλέξτε με ένα κομματάκι τέτοιο. Λοιπόν, κάναμε κανονικά άλλο ένα κομμάτι σαν το πίσω. Φτάσαμε λοιπόν στο ύψος μασχάλης πάλι, έτσι. Πάμε τώρα να σας δείξω ένα πολύ ωραίο V, να δείτε τι τεχνική θα ακολουθήσουμε. Κοιτάξτε εδώ. Βλέπετε, γίνεται το λάστιχο επάνω, αλλά κάτω εδώ δημιουργούμε το κομμάτι αυτό το οποίο μας δίνει το λάστιχο. Δεν χωρίζουμε κατευθείαν τα δύο κομμάτια. Βλέπετε, δημιουργούμε το λάστιχο στο κάτω μέρος, τους 12 πόντους που χρειαζόμαστε, 6 από εδώ και 6 από εκεί, και μετά ξεκινάμε το λάστιχο και να κόβουμε από τη μέσα του πλευρά. Πάμε, θα το δούμε στην πράξη μαζί, έτσι. Απλώς ήθελα να σας το δείξω, δεν είναι καταπληκτικό, Είναι τέλειο. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Εδώ λοιπόν είμαστε στο σημείο, εδώ τι σας έχω βάλει. Να εξηγήσουμε και αυτό. Σας έχω βάλει τα κοψίματα, σε ποιο σημείο πρέπει να γίνουνε για να κόψουμε 18 πόντους, 9 από εδώ και 9 από εκεί. Και γιατί 18? Είναι το 1 τρίτο του 54 που έχουμε κάτω. Αλλά επειδή το V μας είναι πάρα πολύ ωραίο, σε όλα τα μεγέθη δεν θα το πειράξουμε. Απλώς όμως σε κάποια μεγέθη θα είναι μεγαλύτερος.
όμως, έτσι. Δεν θα μας πειράξει καθόλου όμως αυτό. Οπότε το V ακολουθείτε ακριβώς τις οδηγίες που θα δώσουμε τώρα, έτσι. Το V θα μας βγει σε όλα τα μεγέθη ίδιο. Τι κάναμε εδώ? Εδώ λοιπόν, όπως βλέπουμε, αρχίζουμε να κόβουμε αυτές οι σειρούλες, εδώ μέχρι εδώ, είναι για να δημιουργήσουμε την πατουρίτσα, ώστε να χωρίσουμε μετά τους πόντους 6 από εδώ και 6 από εκεί. Θα σας δείξω πώς θα το κάνουμε. Λοιπόν, εδώ τώρα, στα 4 πρώτα κοψίματά μας, θα κόβουμε, θα πηγαίνουμε, θα ερχόμαστε, θα πηγαίνουμε και στο γυρισμό θα κόβουμε. Έτσι. Αυτό, δηλαδή, ανά 2 σειρές θα κόβουμε, όχι ανά σειρά. Εδώ τώρα λοιπόν, στα επόμενα 5 κοψίματά μας, θα πηγαίνουμε και θα ερχόμαστε 3 σειρές και στην τέταρτη φορά θα κόβουμε. Το βλέπετε, 1, 2, 3. Εδώ λοιπόν αυτό θα το έχετε σαν μπούσουλα, ώστε να μπορέσετε να το βλέπετε και οπτικά πώς θα το κόψουμε. Εάν θέλει ο Παναγιώτης, μπορεί αυτό να το βγάλει μια φωτογραφιούλα και να σας το έχει στο πάνω μέρος, να το βλέπετε και όλα στην ώρα που θα κόβουμε το V. Έτσι. Νομίζω ότι θα είναι ακόμα μεγαλύτερη ευκολία για σας να μετράτε τις σειρούλες. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πώς θα το κάνουμε όλο αυτό. Λοιπόν, επειδή είναι καζάκα, το V μας θέλουμε να ξεκινάει από το σημείο που θα αρχίσουμε τη μασχάλη μας, δηλαδή να είναι αρκετά χαμηλά, ώστε να μπορούμε να βάλουμε και ζιβάγκο και μπλούζα κανονική και ένα πουκαμισάκι και ένα οτιδήποτε από μέσα, έτσι. Λοιπόν, θέλουμε να μαρκάρουμε τους 2 κεντρικούς πόντους. Έχουμε 54, το μισό δεν είναι 27. Λοιπόν, πάμε να μετρήσουμε. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20... 22, 24, 26, 27. Και από την αντίθετη πλευρά, άμα μετρήσουμε, θα μας βγει εδώ το 27. Πάμε να το δούμε. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23, 26, 27. Μαρκάρουμε λοιπόν τους 2 κεντρικούς πόντους, τους οποίους θα χρησιμοποιήσουμε για να δημιουργήσουμε την πατουρίτσα για να ξεκινήσουμε το V μας. Έτσι, λοιπόν. Πάμε τώρα να κόψουμε κανονικά όπως έχουμε μάθει τη μασχάλη μας. Έτσι, παίρνουμε τον πρώτο πόντο, κόψαμε 1. Κόψαμε 2, 3, 4, 5. Εντάξει, ωραία. Αυτός λοιπόν που έχει μείνει εδώ πάνω είναι ο πρώτος πόντος από το λαστιχάκι μας. Τι κάνουμε λοιπόν? Καλή αυτός. Ανάποδη, 6 πόντους δεν έχουμε λαστιχάκι. Καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη. Τελειώσαμε με το λαστιχάκι μας. Έχουμε κόψει τη μία μεριά λοιπόν της μασχάλης μας. Πάμε. Πάμε τώρα να φτάσουμε στους ποντοδείκτες για να αρχίσουμε να κάνουμε και το V μας. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Τους 2 μεσαίους πόντους αυτούς που μαρκάραμε τους κρατάμε καλούς. Πριν και μετά τους καλούς όμως θα κάνουμε από έναν ανάποδο για να δημιουργήσουμε 12 πόντους λαστιχάκι στο κέντρο, ώστε να τους χωρίσουμε μετά 6 και 6. Αυτό θα κάνουμε τώρα. Λοιπόν, πάμε. Φτάσαμε εδώ. Το βλέπετε? Πριν το ποντοδείκτη μας κάνουμε έναν ανάποδο. Τους 2 πόντους μας βάζουμε τον ποντοδείκτη μας στον ανάποδο πόντο, για να ξέρουμε ότι εδώ δημιουργούμε την πατουρίτσα μας. Έτσι, λοιπόν, κάνουμε 2 καλούς, 1, 2 καλούς και εδώ πάλι μετά τους 2 καλούς έναν ανάποδο ακόμα. Δηλαδή, δίπλα στους 2 καλούς πόντους κάναμε 2 ανάποδους πόντους, έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα να κάνουμε το λαστιχάκι μας και από την άλλη πλευρά. Τελειώνουμε δηλαδή τη βελονίτσα μας, για να καταλάβετε. Και μετά αρχίζουμε να κόβουμε από την αντίθετη πλευρά.
Λοιπόν, φτάστε μου στο τέλος της σειράς, όλης της σειράς, για να κόψουμε την άλλη μασχαλίτσα και να δημιουργήσουμε το λάστιχο της μασχάλης. Τελειώσαμε λοιπόν τη σειρούλα μας, πάμε τώρα να γυρίσουμε, να κόψουμε τους 5 πόντους και να αρχίσουμε το λαστιχάκι από αυτήν την πλευρά. Λοιπόν, έναν άπλεκτο, ένας πόντος κομμένος, 2, 3, 4, 5, ωραία. Αυτός λοιπόν είναι ο πρώτος μας καλός, έτσι, ανάποδη. Καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη. Ωραία, λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα κανονικά να πλέκουμε καλές, αλλά φτάνουμε στο κέντρο, θα σας δείξω τώρα ακριβώς τι κάνουμε. Τους ποντοδείκτες θα μου τους κρατάτε μέχρι να φτάσουμε 12 πόντους στο κέντρο. Λοιπόν, πάμε έναν πριν να δούμε τώρα εδώ τι κάνουμε. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε καλό πόντο. Το βλέπετε? Τον έχουμε συναντήσει αυτό τον πόντο καλό, έτσι. Εδώ λοιπόν πριν τον καλό μας θα κάνουμε ανάποδο. Το αντίθετο για να δημιουργήσουμε, είπαμε, το μεσαίο λαστιχάκι. Εδώ τι έχουμε? Βάζουμε τον ποντοδείκτη μας στον ανάποδο. Εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Το τι βρίσκουμε μπροστά μας? Καλό πόντο. Εδώ λοιπόν στο κέντρο βρίσκουμε τους δύο ανάποδους που μπροστά τους κάναμε καλούς, έτσι. Λοιπόν, έχουμε έναν καλό εδώ. Να βγάλουμε τον ποντοδείκτη. Και αμέσως μετά κάνουμε έναν ανάποδο. Δημιουργούμε λαστιχάκι εδώ. Λοιπόν, εδώ λοιπόν ξαναβάζουμε τον ποντοδείκτη να ξέρουμε ότι στην επόμενη σειρά θα αλλάξουμε τον πόντο τον πριν από αυτόν. Εάν χρειαστεί. Θα δούμε τη σειρά που θα βρούμε. Λοιπόν, πάμε. Τώρα λοιπόν δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Συνεχίζουμε μέχρι το τέλος και στο τέλος κάνουμε και το λαστιχάκι μας. Ένα λεπτό να το πάμε μαζί. Ωραία. Εδώ, όπως καταλαβαίνετε, κρατάμε τους 54 πόντους μας ακόμη. Δεν έχουμε αρχίσει να κόβουμε το β. Οπ. Τι πάθαμε? Δεν κάναμε το λάστιχο. Μας πήρε ο κατήφορος. Λοιπόν, 6 πόντι. Εδώ έχουμε καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη. Ωραία, γυρίζουμε. Ξανακάνουμε το λαστιχάκι μας εδώ. Πάμε, καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε? Φτάνουμε ένα πριν τον ποντοδείκτη μας. Πάλι. Θέλω να το καταλάβετε, είναι πάρα πολύ ωραίο το β αυτό και είναι πολύ εύκολο. Δηλαδή δεν χρειάζεται μετά να πλέξετε έξτρα. Πάει ακριβώς. Ό,τι βρούμε λοιπόν θα κάνουμε τον ανάποδο πόντο πριν. Να δούμε τι πόντο θα βρούμε τώρα εδώ. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, εδώ βρήκαμε καλό. Το βλέπετε ότι είναι καλός πόντος, είναι το β. Άρα τον προηγούμενο θα τον κάνουμε ανάποδο και θα βάλουμε και τον ποντοδείκτη μας. Ό,τι βρίσκουμε στον ποντοδείκτη μας, τον προηγούμενο πόντο τον κάνουμε ακριβώς αντίθετα. Λοιπόν, εδώ ακολουθούμε ό,τι βρίσκουμε. Καλή, ανάποδη, καλή, καλή, γιατί αυτή είναι οι δυο μεσαίοι μας πόντι. Έτσι, ανάποδη, καλή εδώ. Και εδώ τι πρέπει να κάνουμε τώρα? Πρέπει να κάνουμε ανάποδο. Λοιπόν, γυρίζουμε και κάνουμε έναν ανάποδο
και βάζουμε πάλι τον ποντοδείκτη μας και πάμε να μετρήσουμε τώρα από ποντοδείκτη σε ποντοδείκτη πόσους πόντους έχουμε. Λοιπόν, έχουμε 2, 4, 6, 8. Εμείς θέλουμε να έχουμε 12. Πάμε λοιπόν τώρα να επαναλάβουμε ακριβώς ό,τι κάναμε. Δηλαδή πάμε, κάνουμε το λαστιχάκι μας και επιστρέφουμε στην πίσω βελόνα πριν τον ποντοδείκτη μας. Δηλαδή πάμε έτσι, γυρίζουμε και πριν τον ποντοδείκτη ξανά ανοίγουμε. Μην μου ξεχνάτε να μου κάνετε στις άκρες τα λάστιχα, έτσι. Φτάσαμε λοιπόν πριν τον ποντοδείκτη πάλι. Τι έχουμε εδώ? Έχουμε καλό πόντο. Άρα αυτός θα πρέπει να γίνει ανάποδος. Το αντίθετο. Ωραία. Και τον μαρκάρουμε. Εκεί. Ωραία. Πάμε τώρα λοιπόν να πλέξουμε τους πόντους όπως τους βρίσκουμε. Αυτόν το βρίσκουμε καλό γιατί έχει το V. Αυτόν το βρίσκουμε ανάποδο γιατί έχει το σποράκι. Αυτό τον βρίσκουμε καλό γιατί έχει το V. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε ανάποδο, το βλέπετε το σποράκι. Και ανάποδο. Είναι οι δύο μεσαίοι πόντοι. Που στην καλή τους βρίσκουμε καλούς και στην ανάποδο τους βρίσκουμε ανάποδους, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Καλό. Ανάποδος. Καλός. Και τώρα τι πρέπει να κάνουμε εδώ? Να κάνουμε ανάποδο πόντο. Εκεί, ωραία. Το μαρκάρουμε πάλι. Αυτή την τεχνική θα σας τη βάλω και μέσα στις τεχνικές με τις βελόνες, στα μαθήματα με τις βελόνες, έτσι. Να υπάρχει αυτή η τεχνική, γιατί είναι η τεχνική όταν κάνουμε λάστιχο επάνω στο πλεκτό, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Πάμε τώρα να πάμε και να γυρίσουμε, δηλαδή να πάμε να κάνουμε το λαστιχάκι μας εδώ και να γυρίσουμε, έτσι. Λοιπόν, βλέπετε τι ωραία που δημιουργήθηκε εδώ η πατουρίτσα μας, ώστε να μπορούμε μετά να χωρίσουμε αυτούς τους πόντους από αυτούς τους πόντους και να μην φαίνεται τίποτα. Το βλέπετε στη μέση, τι ωραίο που βγήκε. Δεν φαίνεται σαν να είναι τραβηγμένος ο πόντος από εδώ και τραβηγμένος από εκεί και τα χωρίζουμε. Έτσι, να υπάρχει μία πατούρα έτοιμη ώστε να χωρίσει το V μας. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε άλλη μία φορά για να μετρήσουμε κιόλας. Λοιπόν, έχουμε 3, 6, 9, 10. Εμείς θέλουμε 12, γιατί θέλουμε 6 από εδώ και 6 από εκεί, έτσι. Οπότε, πάμε τώρα άλλη μία φορούλα. Ωραία. Αχ, τι κάνω. Ωραία, 6. Μην ξεχνάμε το λάστιχο, παιδιά. Λοιπόν. Ωραία, και ο τελευταίος μας πόντος, εδώ τον βρίσκουμε αυτόν καλό, το βλέπετε το V, άρα αυτός πρέπει να γίνει ανάποδος και έχουμε ολοκληρώσει, θα κάνουμε και άλλο ένα από εκεί την άλλη πλευρά και έχουμε ολοκληρώσει τα 12 που χρειαζόμασταν. Από εκεί και πάνω είναι τα πράγματα πολύ εύκολα. Λοιπόν, πάμε εκεί και έχουμε καλή, ανάποδη, καλή. Ανάποδη, 2 καλούς, είναι η καλή μας πλευρά, ώστε τους μεσαίους τους βρίσκουμε καλούς, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή, βγάζουμε από εδώ τον ποντοδείκτη και αυτόν τι πρέπει να τον κάνουμε τώρα, είπαμε, ανάποδο το αντίθετο. Ωραία, άρα τώρα αν μετρήσουμε έχουμε 12 πόντους το λαστιχάκι μας μπροστά. Πάμε να τους μετρήσουμε. Λοιπόν, έχουμε 2, 4, 6, 8, 10, 12. Άρα μπορούμε ανετότατα τώρα να χωρίσουμε 6 από εδώ και 6 από εκεί, χωρίς να μας κάνει εδώ ούτε τρύπες, ούτε τραβήγματα, ούτε τίποτα. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε τη σειρά μας. Γυρίζουμε. Δεν μου ξεχνάτε το λάστιχο στην άκρη. Γυρίζουμε και συνεχίζουμε τώρα με το κόψιμο του V. Λοιπόν, μαζέψαμε τους 12 πόντους που θέλουμε, αλλά κοιτάξτε που είμαστε. Είμαστε στην ανάποδη σειρά. Εδώ είναι η καλή μας, το βλέπετε ότι είναι εδώ η καλή, που είναι το στριφτό μας. Το στριφτό μας, έτσι, εδώ είναι η ανάποδη. Πάμε λοιπόν τώρα, φαίνεται και από εδώ. Εδώ είναι οι δύο ανάποδοι πόντοι.
Κανονικά η καλή μας είναι στους δύο καλούς να φαίνονται από μπροστά. Κοιτάξτε τι ωραίο κομμάτι κάναμε για να ξεκινήσουμε το λάστιχο. Δεν το ξεκινάμε απευθείας. Κοιτάξτε τι ωραία τεχνική είναι αυτή. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα μία σειρά να βρεθούμε στην καλή πλευρά για να αρχίσουμε να κόβουμε το βέ μας. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα μία σειρούλα. Κανονικά όπως το βρίσκουμε. Καλή, να κάνουμε το λαστιχάκι μας, ανάποδη. Καλή, ανάποδη. Καλή, ανάποδη. Λοιπόν, ξεκινάμε κανονικά να πλέκουμε. Πλέκουμε τους πόντους όπως ακριβώς τους βρίσκουμε. Δηλαδή τους ανάποδους, τους καλούς εδώ πέρα, έτσι. Γιατί ήδη έχουμε κάνει αυτά που θέλαμε, τα 12. Άρα, εδώ είναι καλός, τον βλέπετε. Λοιπόν, εδώ είναι ανάποδος. Αυτά τα αφήνουμε και θα σας πω γιατί τα αφήσαμε μετά. Λοιπόν, καλός, ανάποδος, καλός. Αυτοί είναι οι δύο ανάποδοι που στην καλή πλευρά είναι καλοί. Δύο ανάποδους. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή. Πάει και αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα να ολοκληρώσουμε και την από εκεί πλευρά μας. Να κάνουμε καλούς μέχρι το λαστιχάκι μας. Αυτό δεν τα αλλάζουμε. Είπαμε, αυτή την τεχνική θα σας την περάσω και μέσα στα μαθήματα. Λοιπόν, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη. Ωραία. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε τα κλεισίματά μας. Στη δεξιά πλευρά πρώτα. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Λαστιχάκι. Αυτό δεν το ξεχνάμε. Κανονικά. Και πάμε 2 πριν το ποντοδείκτη μας. Εκεί που ξεκινάει δηλαδή το λαστιχάκι μας. Εδώ λοιπόν ξεκινάει το λαστιχάκι μας, το βλέπετε? Εδώ. Οπότε, τους 2 προηγούμενους πάντα θα τους κλείνουμε μαζί, πριν το λάστιχό μας. Δηλαδή, αυτούς τους 2 μαζί. Και πάμε να πλέξουμε μόνο τους 6 από το λάστιχο. Δηλαδή, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ωραία. Αυτούς εδώ λοιπόν τώρα τους ξεχνάμε τελείως τους πόντους. Συνεχίζουμε, γυρίζουμε τη δουλίτσα μας και συνεχίζουμε τώρα εδώ. Εδώ λοιπόν που κάναμε το πρώτο μας κλεισιματάκι, να το σημαδέψουμε κιόλας, εδώ το κλείνουμε. Εδώ λοιπόν κάναμε το πρώτο μας κλείσιμο. Και το σημαδεύουμε. Όπου κάνουμε κλεισιματάκια τα σημαδεύουμε γιατί στο τέλος θα τα μετρήσουμε όλα μαζί. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα το λαστιχάκι μας. Ανάποδη. Καλή. Στην ανάποδη βελόνα δεν κλείνουμε, έτσι. Ανάποδη. Καλή. Ανάποδη. Καλή. Κάναμε τώρα 3-6 πόντους. Τώρα λοιπόν πάμε κανονικότατα τη σειρά μας μέχρι το τέλος και κάνουμε και το λαστιχάκι μας. Όπως βλέπουμε εδώ λοιπόν, κάναμε αυτό το κλεισιματάκι και τώρα πάμε ένα πηγενέλα χωρίς κλείσιμο και κλείνουμε στο επόμενο. Οπότε πάμε τώρα να κάνουμε ένα πηγενέλα όπως τους βρίσκουμε τους πόντους και ξανακλίνουμε στην επόμενη καλή μας πλευρά. Πάμε να κάνουμε μία καλή, μία ανάποδη
και ξανακλίνουμε. Μην μου ξεχνάτε το λαστιχάκι εδώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε χωρίσει τους πόντους μας. Αυτή η πόντη είναι το λάστιχό μας, έτσι. Οπότε πλέκουμε άλλους 2 και φτάσαμε στο λαστιχάκι μας. Είναι αυτή η 6 πόντι, εδώ ή από εδώ. Λοιπόν, πάμε ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή. Γυρίζουμε πίσω, μια επιστροφή. Ένα λεπτό γιατί πιάσαμε και ένα. Εκεί, ωραία. Λοιπόν, μία επιστροφούλα και στην επόμενη καλή κλείνουμε τώρα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μία πίσω. Πάμε. Ανάποδη. Ούγια, έτσι δεν την πλέκουμε, την παίρνουμε άπλεκτη, αλλά τη μετράμε. Καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή. Αυτό είναι το λαστιχάκι μας. Οι 6 πόντι μας. Έτσι, λοιπόν, συνεχίζουμε μέχρι το τέλος της σειράς και δεν ξεχνάμε να κάνουμε και το λαστιχάκι στο τέλος. Και μετά πλέον επιστρέφουμε για να κλείσουμε, γιατί στην προηγούμενη διάδα μας, τη μία καλή μία ανάποδη, δεν κλείσαμε. Τώρα λοιπόν, μόλις γυρίσουμε στην καλή πλευρά, εδώ έχουμε τους 6 πόντους μας, ναι, καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη. Τώρα λοιπόν είναι η σειρούλα που κλείνουμε πάλι. Πάμε. Λοιπόν, καλή, το λαστιχάκι μας, 3 πόντους, 4, 5, 6, αυτό είναι το λαστιχό της μασχάλης μας. Πάμε να πλέξουμε μέχρι τους 2 πριν το λαστιχό μας το μεσαίο. Για να είμαστε σίγουροι, μετράμε πάντα τους 6 πόντους μας. 2, 4, 6 είναι το λαστιχό μας. Άρα πλέκουμε άλλον ένα και κλείνουμε τους 2. Πάντα κλείνουμε 2 πριν το λάστιχο, έτσι. Αυτούς μαζί. Βάζουμε και το ποντοδείκτη μας. Εκεί. Και κάνουμε τώρα το λαστιχάκι μας. Ανάποδη. Καλή. Ανάποδη. Καλή. Ανάποδη. Καλή. Κάναμε λοιπόν τα 2 κλεισιματάκια μας. Βλέπετε ότι μεσολαβεί μία καλή και ανάποδη χωρίς να έχουμε κάνει κλείσιμο. Βλέπετε, πάμε από εδώ. Εδώ κάνουμε μία καλή ανάποδη κανονικά χωρίς να κλείσουμε. Εδώ πάλι κλείσαμε. Πάμε να κάνουμε τώρα την ανάποδη αυτουνού. Τώρα θα στριφογυρίζουμε το πλεκτό, αλλά τι να κάνουμε, δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, πάμε να επιστρέψουμε. Η επιστροφή του δεν μετράει αυτουνού φυσικά, έτσι. Είπαμε ότι στην επιστροφή δεν κλείνουμε ποτέ. Λοιπόν, τελειώσαμε το λαστιχό μας. Πάμε να κάνουμε τη σειρούλα αυτή μέχρι το λάστιχο της μασχάλης μας. Καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή και ανάποδη. Πάμε να κάνουμε τώρα ένα πηγενέλα χωρίς κλείσιμο πάλι. Χωρίς. Λοιπόν, θα μου πάτε όπως τους βρίσκετε τους πόντους, θα μου γυρίσετε χωρίς τίποτα και θα ανοίξω να ξανακάνουμε πάλι το κλείσιμό μας. Ένα πηγενέλα χωρίς τίποτα. Κάναμε ένα πηγενέλα χωρίς τίποτα και τώρα λοιπόν είμαστε στη σειρούλα που ξανακλίνουμε. Κάνουμε το λαστιχάκι της μασχάλης. Ωραία. Πάμε 2 πόντους πριν το λαστιχάκι του β μας και τους κλείνουμε μαζί.
Λοιπόν, μετράμε 3, 6, άρα κλείνουμε αυτούς τους 2. Έτσι, λοιπόν, πλέκουμε άλλους 2. Ωραία. Τους επόμενους 2 μαζί. Ωραία. Και βάζουμε πάλι ένα ποντοδείκτη εδώ από κάτω για να ξέρουμε ότι κλείσαμε και εδώ. Έχουμε κάνει το τρίτο μας κλείσιμο δηλαδή. Και πάμε τώρα να κάνουμε και το λάστιχο του V. Ανάποδη. Καλή. Ανάποδη. Καλή. Ανάποδη. Καλή. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε? Θα μου κάνετε την επιστροφή, την ανάποδη βελόνα, θα μου κάνετε μία καλή, μία ανάποδη και ξανακλίνουμε. Άρα θα μου κάνετε επιστροφή από την ανάποδη, μία καλή, μία ανάποδη και ανοίγω να ξανακλείσουμε. Κάναμε λοιπόν και το πήγαινε έλα μας χωρίς τίποτα και τώρα είναι η σειρά μας πάλι που κλείνουμε το τέταρτό μας κλείσιμο. Δηλαδή, εδώ το λαστιχάκι μας, 4, 5, 6, ωραία. Πάμε να μετρήσουμε ποιους πόντους θα κλείσουμε. 2, 4, 6, βλέπετε. Πρέπει να κλείσουμε αυτούς τους 2. 2, 4, 6 είναι το λαστιχάκι μας. Άρα αυτούς τους 2 μαζί. Και κάναμε λοιπόν και το τέταρτό μας κλείσιμο. Είναι τα κοντινά μας κλεισίματα αυτά. Είναι αυτά τα κλεισίματάκια μας. 1, 2, 3, 4. Τώρα λοιπόν τα κλεισίματα απομακρύνονται. Πάμε λοιπόν τώρα να σας δείξω τι θα κάνουμε. Τώρα κάναμε το τέταρτο κλείσιμο. Πάμε να τελειώσουμε αυτή τη σειρούλα. Να κάνουμε και την ανάποδη της. Μαζί. Κοιτάξτε τι ωραία που ανοίγει το λαστιχάκι μας. Το βλέπετε τι ωραία γίνεται εδώ. Δεν ανοίγει ξαφνικά. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι. Γιατί αυτό το πάχος είναι αυτό το πάχος. Και είναι ομοιόμορφο το λάστιχο. Λοιπόν, πάμε στην ανάποδη μας. Λοιπόν, ανάποδη, κανονικά, όπως τους βρίσκουμε τους πόντους μας. 3, 4, 5, 6, το λαστιχάκι μας. Πάμε λοιπόν τώρα μέχρι το άλλο λαστιχάκι της μασχάλης μας. Καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη. Λοιπόν, τι θέλω εγώ τώρα να μου κάνετε. Μέχρι εδώ που φτάσαμε, πηγαίναμε και ερχόμασταν μία φορά και μετά κλείναμε, έτσι, χωρίς να κάνουμε κλείσιμο. Πηγαίναμε και ερχόμασταν. Τώρα λοιπόν στα επόμενά μας κλεισίματα τα 5, τώρα έχουμε κάνει 4, θέλουμε 9 σύνολο, έτσι. Στα επόμενα 5 κλεισίματά μας θα μου πηγαίνω έρχεστε 3 φορές. Δηλαδή πήγαινε έλα, πήγαινε έλα, πήγαινε έλα και μετά θα κλείνουμε. Εδώ πηγαίναμε και ερχόμασταν μία φορά, χωρίς να κλείσουμε. Εδώ τώρα θα πηγαίνω ερχόμαστε 3 φορές και μετά θα κλείνουμε. Έτσι. Λοιπόν, θέλω να μου κάνετε 3 φορές. Μην μας φύγει κανένας πόντος και τον ψάχνουμε. Ωραία. Λοιπόν, θα μου κάνετε πήγαινε έλα, πήγαινε έλα, πήγαινε έλα και μετά θα ανοίξω να ξανακλείσουμε. 3 φορές καλή ανάποδη θα μου κάνετε και θα ανοίξω για να ξανακλείσουμε. Πήγαμε λοιπόν και επιστρέψαμε 3 φορές. Έτσι, είναι η σειρούλα λοιπόν που είμαστε στην καλή πλευρά και πρέπει να κλείσουμε. Πήγαμε, ήρθαμε, επιστρέψαμε, άρα τώρα είναι η σειρά που κλείνουμε. Πάμε να την κάνουμε. Λοιπόν, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη. Πάμε να μαρκάρουμε τους 6 πόντους μας, 2, 4, 6, αυτούς θα τους κλείσουμε, άρα πόσους πρέπει να πλέξουμε, 4. 1, 2, 3, 4, αυτούς τους κλείνουμε μαζί. Ωραία, βάζουμε τον ποντοδείκτη μας πάλι εδώ κάτω να ξέρουμε ότι εδώ κλείσαμε. Έτσι, και πάμε να κάνουμε τώρα τους 6 του λάστιχου. 1, 2, 3, 4, 5,
6. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε, επιστρέφουμε πίσω κανονικά, το βλέπετε. Μεσολαβούν λοιπόν 3 τέτοια, 3 πηγενέλα, το βλέπετε. Εδώ μεσολαβεί 1 πηγενέλα, εδώ μεσολαβούν 3 πηγενέλα. Έτσι λοιπόν επιστρέφουμε πίσω κανονικά. Μην μας φύγουν οι ποντοδείκτες. Λοιπόν, πάμε να επιστρέψουμε και να σας πω μετά. Ωραία. Το λαστιχάκι μας. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα θα μου κάνετε επανάληψη αυτού του πράγματος. Δηλαδή, θα μου πάτε και θα μου έρθετε 3 φορούλες και πάμε τώρα να κάνουμε το έκτο μας κλείσιμο μετά. Δηλαδή, πάμε ερχόμαστε, πάμε ερχόμαστε, πάμε ερχόμαστε και ανοίγω πάλι να κάνουμε το επόμενο. Δηλαδή, να κάνουμε το έκτο κλείσιμο. Τώρα έχουμε κάνει 5, πάμε στο έκτο. Πήγαμε λοιπόν και ήρθαμε πάλι 3 φορές και είμαστε στη βελόνα που πρέπει πάλι να κλείσουμε, να κάνουμε το έκτο μας κλείσιμο. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Τα κλεισίματά μας μέχρι το 9 τώρα θα τα πάμε με αυτό το ρυθμό. Δηλαδή 3 σειρές και κλείνω. Πάμε να το ξαναδούμε μια φορά. Να δούμε που είμαστε. Λοιπόν, είμαστε 2, 4, 6, κλείνουμε αυτούς τους 2. Ωραία. Και βάζουμε πάλι ένα μάρκερ. Να ξέρουμε ότι έχουμε κλείσει. Πάντα σημαδεύουμε τα κλεισίματά μας για να είμαστε σίγουροι ότι κλείσαμε εκεί που πρέπει. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κάνουμε το λαστιχάκι μας. Λοιπόν, και πάμε να το δούμε το β μας. Κοιτάξτε εδώ τι ωραίο β βγαίνει. Εδώ κοιτάξτε. Βλέπετε? Εδώ. Εδώ. Κοιτάξτε και κάτω. Το βλέπετε πως βγαίνει? Να το. Λοιπόν, κάναμε 3, 4, 5, 6. Θέλουμε άλλα 3 με τον ίδιο ακριβώς ρυθμό. Δηλαδή, εδώ έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6. Είμαστε εδώ. Τώρα μου κάνετε πάλι 3 πηγενέλα κλείσιμο, 3 πηγενέλα κλείσιμο, 3 πηγενέλα κλείσιμο, μέχρι να έχουμε εδώ 9. Εδώ έχουμε 6, μέχρι να έχουμε 9 ποντοδείκτες. Δηλαδή, θα μου κάνετε 3 πηγενέλα, θα μου κλείσετε τον 7ο πόντο, 3 πηγενέλα τον 8ο, 3 πηγενέλα τον 9ο. Και ανοίγω να έχουμε φτάσει πλέον επάνω, το κλείνουμε και πάμε στην από εδώ πλευρά. Να σας δείξω πως κλείνουμε και από εδώ. Έτσι, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα μου κάνετε δηλαδή άλλα 3 κλεισίματα. Τελειώσαμε λοιπόν αυτή την πλευρά, κάναμε και το ένατο κλείσιμό μας και πάμε τώρα να κλείσουμε αυτή την πλευρά για να πάμε στην άλλη, να σας πω τι θα κάνουμε από εκεί. Τώρα, αν θέλετε και έχετε 3 βελόνες, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και τρίτη βελόνα. Εγώ συνήθως δεν χρησιμοποιώ αυτή που την έχω εδώ σαν αναμονή για να πλέκω το ένα κομμάτι. Και μετά, όταν βγάλω αυτή τη βελόνα, τη χρησιμοποιώ από την άλλη πλευρά. Τώρα, εσείς ό,τι νομίζετε. Λοιπόν, πάμε να κλείσουμε. Ένα άπλεκτο, πλέκουμε το επόμενο, το περνάμε από μέσα. Πάμε δίπλα, κάνουμε ακριβώς το ίδιο, χαλαρά όμως, κλείσιματάκι, έτσι, εκεί. Ωραία, πάμε να το κλείσουμε. Θα αφήσουμε και ένα μακρύ πραγματάκι εδώ στην άκρη από το νήμα μας για να το ράψουμε μετά πάνω στο πίσω μέρος, για να μην κάνουμε κόμπους. Το ίδιο θα κάνουμε και στην τελευταία σειρά της άλλης πλευράς για να το ράψουμε πάνω στον ώμο μας. Ωραία. Το κλείσαμε. Τι κάνουμε? Αφήνουμε ένα μακρύ κομματάκι να μας φτάσει να το ράψουμε. Ας το αφήσουμε μέχρι εδώ. Φτάνει ου και περισσεύει. Ωραία. Τραβάμε. Το περνάμε από μέσα.
και το σφίγγουμε. Τελείωσε αυτή η πλευρά. Πάμε τώρα να φτιάξουμε την άλλη μας πλευρά. Είμαστε στην καλή πλευρά του πλεκτού, έτσι. Τώρα λοιπόν η μόνη διαφορά, και είναι πολύ πιο εύκολο πάντα το δεξί κομμάτι, γιατί, θα σας εξηγήσω εγώ γιατί. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε την κλωστούλα μας, την οποία θα στερεώσουμε μετά από πίσω. Λοιπόν, καλή. Δεν έχουμε εδώ καλή, είναι το λαστιχάκι μας. Λοιπόν, αυτό το πραγματάκι θα το περάσουμε μετά μέσα από την πίσω πλευρά και θα το στερεώσουμε, έτσι. Καλή. Ανάποδη. Καλή. Το λαστιχάκι μας, έτσι, ανάποδη. Καλή. Ανάποδη. Τώρα λοιπόν, στην καλή πλευρά του πλεκτού θα κλείνουμε τους 2 πόντους αμέσως μετά το λάστιχο. Γι' αυτό είναι πολύ πιο εύκολο. Δεν τους κλείνουμε επιστρέφοντας όπως εδώ. Τους κλείνουμε όταν ξεκινάμε. Δηλαδή το λαστιχάκι μας και μετά κλείνουμε τους 2 επόμενους. Είναι πολύ πιο εύκολο, έτσι. Δεν μπερδευόμαστε. Οπότε βάζουμε τον πρώτο μας ποντοδείκτη εδώ, να ξέρουμε ότι έχουμε κάνει το πρώτο μας κλείσιμο. Πάμε να ολοκληρώσουμε τη σειρούλα μας. Δεν ξεχνάμε όμως να κάνουμε το λαστιχάκι στο τέλος της σειράς, είναι το λαστιχάκι της μασχάλης μας, έτσι. Λοιπόν, αφού λοιπόν γυρίσουμε, πάμε να το κάνουμε. Που είναι 3-6, εδώ είμαστε. Λοιπόν, καλή. Ανάποδη. Το λαστιχάκι της μασχάλης είναι αυτό. Ωραία. Πάμε να επιστρέψουμε πίσω με όπως τους βρίσκουμε τους πόντους μας. Αυτή λοιπόν η σειρούλα της επιστροφής, είπαμε δεν μετράει γιατί αντιστοιχεί στο κλείσιμό μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Και κάνουμε ακριβώς τα ίδια κλεισίματα που κάναμε στην από εκεί πλευρά. Τα πρώτα 4 τα κάνουμε, πάμε και ερχόμαστε μία φορούλα και μετά κλείνουμε. Όπως τα κάναμε από την άλλη πλευρά, γι' αυτό δεν έχω βγάλει τους ποντοδείκτες για να τους βλέπουμε. Ωραία, πάμε να κάνουμε και το λαστιχάκι μας. Καλή. Ανάποδη, είδατε πόσο πιο εύκολη είναι αυτή η πλευρά. Δεν μπερδευόμαστε πια. Οι άλλοι γι' αυτό ξεκινήσαμε τα δύσκολα για να φτάσουμε στα εύκολα. Λοιπόν, εδώ τώρα αν θέλουμε, πιάνουμε αυτό και αυτό που έχουμε εδώ, το δένουμε προσωρινά, αν θέλουμε το κρατάμε κιόλας και μετά στερεώνουμε αυτό το κομματάκι, έτσι. Ωραία, απομονώσαμε και τον πόντο μας, να μην μας φύγει και πάμε τώρα. Θα κάνουμε μία σειρούλα όπως έχουμε μάθει, πήγαινε-έλα χωρίς κλείσιμο και μετά θα ξανακάνουμε κλείσιμο. Αυτό θα το κάνουμε για 4 φορούλες, δηλαδή. Καλή, ανάποδη. Καλή, ανάποδη. Καλή, ανάποδη. Εδώ δεν κλείνουμε, είπαμε, πάμε και ερχόμαστε χωρίς κλείσιμο, έτσι. Μέχρι το τέλος της σειράς και μου επιστρέφετε. Και ανοίγω να κάνουμε το επόμενό μας κλεισιματάκι. Λοιπόν, έχουμε πάει, έχουμε γυρίσει και τώρα είναι πάλι η σειρούλα που κάνουμε το κλείσιμο. Ό,τι κάναμε από εκεί. Πάμε να το δούμε. Βλέπετε, πήγαμε, ήρθαμε και εδώ και ξανακλίνουμε. Εδώ λοιπόν βάλαμε αυτό, πήγαμε, ήρθαμε και εδώ και κλείνουμε τώρα. Πώς κλείνουμε? Καλή, ανάποδη, καλή, ακολουθείτε τους ποντοδείκτες της από εκεί πλευράς. Ωραία. Τελειώσαμε το λαστιχάκι μας, το βλέπετε, 6 πόντους το λάστιχο. Τώρα λοιπόν θα κλείσουμε τους 2 επόμενους. Πάρα πολύ εύκολα. Και βάζουμε πάλι τον ποντοδείκτη μας εδώ και ξέρουμε ότι έχουμε κάνει τη δεύτερη μείωση. Πάμε λοιπόν τώρα να ολοκληρώσουμε τη σειρούλα μας. Θα κάνουμε κάνα 2 κλεισιματάκια μαζί για να καταλάβουμε ότι είναι ακριβώς το ίδιο με το από εκεί κομμάτι. Απλώς εδώ θα κλείνουμε μόλις μπαίνουμε στη σειρά μας, αμέσως μετά το λάστιχο. Δεν μου ξεχνάει το λαστιχάκι το πλαϊνό φυσικά. Λοιπόν, η επιστροφή αυτή δεν μετράει γιατί είναι του κλεισίματος η επιστροφή ανάποδη, έτσι. Εδώ κλείσαμε, πάμε τώρα ανάποδα. Μετά θα μου κάνετε ένα πήγαινε-έλα πάλι, πάμε να κάνουμε και την ανάποδη πλευρά, μαζί,
Ωραία. Πάμε το λαστιχάκι της μασχάλης μας. Και έχουμε φτάσει πάλι στην καλή πλευρά. Στην καλή πλευρά λοιπόν, αφού πήγαμε και ήρθαμε χωρίς να κλείσουμε, εδώ κλείσαμε. Εδώ δεν, είναι η ανάποδη της πλευράς που κλείσαμε. Πάμε να κάνουμε λοιπόν ένα πήγαινέλα τώρα, χωρίς να κάνουμε τίποτα άλλο. Βλέπετε, κλείσαμε εδώ. Κάναμε την επιστροφή. Πάμε να κάνουμε ένα πήγαινέλα ακόμη για να ξανακλείσουμε. Αυτό το κάνουμε 4 φορούλες, αν θυμάστε από την από εκεί πλευρά. Και μετά τις 5 επόμενες φορές κάνουμε 3 πηγενέλα και μετά κλείνουμε. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο θα μου το κάνετε. Πάμε να κάνουμε άλλο ένα κλεισιματάκι μαζί και μετά θα σας αφήσω στην ησυχία σας να το τελειώσουμε. Πήγαμε, λοιπόν, και πάμε να γυρίσουμε τώρα για να βρεθούμε πάλι, θα κάνουμε την επιστροφή μας και θα βρεθούμε πάλι στη σειρά που πρέπει να κλείσουμε. Πάμε να κάνουμε την επιστροφή, την ανάποδη βελόνα μας, την ανάποδη πλευρά του πλεκτού μας. Πάμε να κάνουμε το λαστιχάκι της μασχάλης. Και εδώ λοιπόν τώρα που γυρίσαμε στην καλή μας πλευρά, είναι η σειρά που πρέπει να κάνουμε πάλι τη μείωση. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και αυτή τη μείωση και μετά θα σας εξηγήσω τι ακριβώς θα μου κάνετε και θα μου τελειώσετε και το από εδώ κομματάκι. Είναι πολύ πιο εύκολο το από εδώ κομματάκι. Γι' αυτό κάναμε μαζί το από εκεί. Ωραία. Εδώ λοιπόν τώρα, αφού κάναμε τα 6 μας για το λαστιχάκι του β μας, πάμε να κλείσουμε λοιπόν τους 2 επόμενους. Νάτι. Και εδώ λοιπόν από κάτω στο καρουμπαλάκι αυτό, ερχόμαστε και βάζουμε πάλι τον ποντοδείκτη μας για να ξέρουμε ότι έχουμε κάνει την τρίτη μας μείωση. Πάμε λοιπόν πέρα δόθε πάλι κανονικά. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε για τη σειρούλα για να σας το δείξω. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Βλέπετε ότι ακολουθεί ακριβώς το ίδιο μοτίβο. Λοιπόν, τώρα έχουμε κάνει τα 3 κλεισίματα. Θα μου γυρίσετε στην ανάποδη αυτού νου. Αυτή είναι το κλείσιμό μας. Θα μου γυρίσετε στην ανάποδη βελόνα χωρίς να τη μετρήσετε και μετά θα μου πάτε ένα πήγαινέλα και μετά θα μου ξανακλείσετε. Μόλις κάνετε και το 4ο κλείσιμο, μετά θα μεσολαβούνε 6 σειρές, δηλαδή θα μου κάνετε την ανάποδη του κλεισίματος και μετά θα μου πάτε 3 φορές πηγενέλα και μετά θα ξανακλείσετε, 3 φορές πηγενέλα και μετά θα ξανακλείσετε. Έτσι λοιπόν θα πάμε μέχρι επάνω, μέχρι να έχουμε πάλι 9 μειώσεις. Γιατί θέλουμε 9 και 9, 18 να κόψουμε. Εδώ κόψαμε τους 9, πάμε λοιπόν με την ίδια ακριβώς διάταξη να κόψουμε και από εδώ άλλους 9. Μόλις τελειώσουμε και το από εδώ κομματάκι μας με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, τότε ανοίγω να ενώσουμε αυτό πάνω στο πίσω και να τη φορέσουμε. Κοιτάξτε εδώ ένα β που κάναμε. Εδώ. Κοιτάξτε εδώ με ενδιαφέρει. Εδώ. Υπέροχο. Λοιπόν, πάμε τώρα να βγάλουμε όλους τους ποντοδείκτες. Το τελευταίο κλείσιμο το έχω κάνει εδώ, όπως και στην άλλη πλευρά. Πάμε να βγάλουμε όλους τους ποντοδείκτες και να το κλείσουμε. Και πάμε να κλείσουμε για το δεύτερο ώμο μας, άπλεκτο, πλεγμένο. Τον περνάμε από πάνω. Εδώ. Ωραία, έτσι. Προσεκτικά, όχι πολύ σφιχτά. Χαλαρά λιγάκι, έτσι. Έχουμε 13 πόντους εδώ.
12 το ένα λάστιχο, 12 το άλλο λάστιχο και ένα στο κέντρο. Το κεντρικό μας βγαίνει από το τελευταίο κλείσιμο. Ήταν 2 οι πόντοι, τους κλείσαμε και έγιναν ένας, οπότε έχουμε 6 από εδώ, 6 από εκεί 12 και ένας ο μεσαίος πόντος μας 13. Θα σας πω τώρα γιατί κάναμε αυτές τις μετρήσεις, γιατί δεν σας εξήγησα τους 18 πόντους που κλείσαμε, οπότε θέλω να το πούμε και αυτό. Κάτω είχαμε βάλει 54 πόντους. Το μοιράζουμε στα 3. Το 1 τρίτο είναι η μασχάλη, το άλλο τρίτο είναι ο ιόμι και το άλλο τρίτο είναι το β. Τι γίνεται λοιπόν? Ωραία, το κλείσαμε. Ένα λεπτό να κόψουμε και αυτό λίγο μακρύ για να το ράψουμε και να το στερεώσουμε και θα σας εξηγήσω μετά ακριβώς τις μετρήσεις. Λοιπόν, πάει και αυτό. Το περνάμε από μέσα. Το σφίγγουμε και πάμε τώρα να δούμε γιατί τα κάναμε αυτά που κάναμε. Λοιπόν, κάτω βάλαμε 54 πόντους. Έτσι, αυτούς τους 54 πόντους θα πρέπει να τους μοιράσουμε στα 3. Είναι το 1 τρίτο το β μας, το 1 τρίτο οι 2 ώμοι μας και το 1 τρίτο οι 2 μασχάλες μας. Αυτό ισχύει όταν κάνουμε pullover. Έτσι, πάντα 1 τρίτο εδώ, 1 τρίτο εδώ και 1 τρίτο εκεί. Πάντα. Άρα έχουμε 18, 18 και 18. Πάμε να τους μοιράσουμε να τους δούμε. Εδώ κόψαμε 9 και 9, άρα εδώ βάλαμε τους 18 μας κανονικά. Εδώ δεν θα έπρεπε να βάλουμε 9, 9 εδώ και 9 εκεί. Έτσι, 9 και 9, 18, 9 και 9, 18. Επειδή όμως ήταν γυλαίκο, στο γυλαίκο δεν μπορούμε να κόψουμε τόσους πολλούς πόντους. 9 πόντους, θα έπρεπε να έχει φτάσει εδώ το κόψιμο, οπότε δεν θα μας έμενε καθόλου εδώ. Πάντα λοιπόν στο γυλαίκο κόβουμε λιγότερους. Αλλά αυτούς που κόβουμε από εδώ, τους προσθέτουμε στον ώμο για να μην χαθούνε. Άρα εμείς βάλαμε 5 εδώ και 5 εκεί. Πόσοι περισσεύανε? 4, έτσι. Πάμε λοιπόν, παίρνουμε αυτούς τους 4 και τους βάζουμε εδώ. Παίρνουμε αυτούς τους 4 που περισσεύουν και τους βάζουμε εδώ. Και γίνονται 13 αυτοί και 13 αυτοί. Όσου είπαμε ότι έχουμε στον ώμο. Έχουμε 6 από εδώ, 6 από εκεί και ένα κεντρικό. 6 και 6, 12 και ένα 13. Προσθέσαμε ό,τι φάγαμε από κάτω, το προσθέσαμε στον ώμο. Οκ. Γι' αυτό είναι αυτές οι μετρήσεις. Επειδή όμως είναι γυλαίκο και τα μεγαλύτερα νούμερα, τι θα μου κάνετε? Θα μου κόβετε ίδιο ώμο, ας μένει αυτό μεγαλύτερο, δηλαδή το 13 μπορεί να μην είναι 13, μπορεί να είναι 20 όμως, δεν μας πειράζει. Το β μας δεν θα μου το πειράζετε, δηλαδή το β θα παραμένει 18 εκατοστά, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο β. Και το λαστιχάκι μας θα πηγαίνει λίγο πιο εκεί, δηλαδή εδώ θα έχουμε περισσότερους πόντους στα μεγαλύτερα νούμερα. Δεν μας πειράζει καθόλου. Εσείς πάλι 5 θα μου κόβετε στο γυλαίκο. Δεν θέλω δηλαδή να ξενομίζει, να έρχεται προς το στήθος μας το κόψιμο, γιατί αν κόψουμε πολλούς πόντους θα μας βγει στο στήθος. Έτσι, λοιπόν, αυτό να το έχετε υπόψη σας. Εάν ήταν pullover, θα είχαμε βάλει 9, 9, 9, 9 και 18. Εάν ήταν pullover όμως. Δεν είναι pullover. Είναι γυλαίκο. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Τι θα κάνουμε? Θα το ράψουμε τώρα. Δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Από τις 6 κούκλες μου περίσσεψε αυτό. Άρα, για αυτό το νούμερο, το οποίο είναι large και medium και large πιάνει, γιατί έχει ελαστικότητα, άντε και λίγο από το extra large, βασικά medium με large. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να το ράψουμε. Τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε αυτό, θα το γυρίσουμε από την ανάποδη. Ποια είναι η ανάποδη? Εδώ είναι η ανάποδη. Κοιτάξτε, η καλή έχει αυτό. Το βλέπετε? Λοιπόν, βάζουμε την καλή από μέσα. Έτσι. Παίρνουμε και αυτό και βάζουμε και αυτού την καλή από μέσα. Έτσι. Τώρα λοιπόν έχουμε κάτω και πάνω τις δύο ανάποδες. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να πιάσουμε τους ώμους μας. Εδώ και εδώ. Θέλω λοιπόν τώρα να μου κάνετε το εξής, να μου ράψετε, να μετρήσετε εδώ 13 πόντους, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 πόντους είναι εδώ. Χάσαμε τους ποντοδείκτες, ωραία, τους βρήκαμε.
Άρα βάζουμε ένα εδώ και ένα στον πρώτο πόντο από εδώ. Πάμε και στο τέλος. Σημασία στη λεπτομέρεια, παιδιά. Πάντα έτσι βγαίνει το πλεκτό σωστά. Λοιπόν, ένα εδώ που είναι ο πρώτος μας πόντος και ένα στον πρώτο πόντο από εδώ. Οπότε πιάσαμε τον ένα νόμο μας. Το ίδιο λοιπόν ακριβώς κάνουμε και από εκεί. Εδώ στον πρώτο πόντο πάλι, ο οποίος είναι αυτός, τον βλέπετε? Νάτος, ένα λεπτό να ανοίξουμε τον ποντοδείκτη. Εκεί και εδώ. Πάει και αυτό. Πάμε και στη μέσα. Πάμε να μετρήσουμε τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Εδώ είμαστε. Έλα. Λοιπόν, 13. Βάζω ένα εδώ και ένα εδώ. Το περάσαμε. Ωραία. Λοιπόν, τι θέλω τώρα να μου κάνετε? Να βάλουμε μια βελονίτσα χοντρούλα για να μπορεί να το πιάσει. Και πάμε τώρα, μια και είμαστε προς τα δω. Γυρνάμε ανάποδα για να μπορούμε να το ράψουμε. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ και αρχίζουμε να το ράβουμε με πισοβελονίτσα. Δηλαδή, το ενώνουμε αυτό. Εκεί. Βγάζουμε τον ποντοδείκτη, δεν το θέλουμε τώρα. Λοιπόν. Και πάμε με πίσω βελονιά. Δηλαδή, μπρος και πίσω. Εμπρός και πίσω. Εμπρός, πάλι και πίσω. Έτσι λοιπόν μου το φτάνετε μέχρι το τέλος της σειράς, έτσι. Μου στερεώνεται στο τέλος και αυτό μέσα, λίγο, εδώ, έτσι. Και το κόβουμε. Εκεί. Λοιπόν, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο έχουμε αφήσει κλωστούλα εδώ, θα μου ράψετε και το από εκεί κομμάτι. Να το. Έχουμε αφήσει εδώ την κλωστούλα μας, θα μου το ράψετε και το από εκεί κομμάτι, έτσι. Λοιπόν, και ανοίγω για να ράψουμε τα πλαϊνά. Λοιπόν, ράψαμε τους ώμους μας και τι έκανα μετά? Ήρθα εδώ στα πλάγια, έβαλα ένα ποντοδείκτη στους δύο πόντους αυτούς, ένα ποντοδείκτη στους δύο πόντους αυτούς και έναν κέντρο. Περίπου το έστρωσα ωραία και έβαλα και ένα στο κέντρο. Εδώ το ίδιο. Έναν εδώ, έναν κάτω και ένα στο κέντρο. Και τι κάνουμε τώρα? Ερχόμαστε εδώ και πάμε να ράψουμε το πλαϊνό μας. Πώς ράπουμε? Αυτό το ράψαμε πισοβελονιά. Έτσι, τους ώμους. Εδώ λοιπόν, για να μην κάνει χοντρό στα πλάγια, πιάνουμε αυτό. Κάνουμε ένα κομπάκι εδώ. Εκεί μικρούλι. Και μετά, πιάνοντας αυτό, πάμε να ράψουμε ανάμεσα στα καρουμπαλάκια. Εδώ υπάρχουν κάτι σπαγκάκια, τα βλέπετε? Εκεί. Ωραία. Πάμε λοιπόν τώρα να τα πιάσουμε, αλλά να πιάσουμε και αυτό μέσα. Εκεί. Ωραία. Πάμε στο επόμενο μας σπαγκάκι. Πού είναι το επόμενο? Εδώ, ανάμεσα στα καρουμπαλάκια μας. Και εδώ. Πάμε να πιάσουμε όμως και αυτό μέσα. Εκεί. Ωραία. Το επόμενο σπαγκάκι μας είναι εδώ, το βλέπετε και εδώ. Τα καρουμπαλάκια είναι ίδια γιατί βάλαμε τις ίδιες σειρές μπρος και πίσω. Οπότε πάει ένα με ένα. Εκεί το στερεώσαμε αυτό, δεν το χρειαζόμαστε, το κόβουμε τώρα εδώ, είμαστε κομπλέ. Ωραία. Και πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Ποιο είναι το επόμενο? Είναι αυτό το καρουμπαλάκι με αυτό το καρουμπαλάκι. Άρα εδώ στα ενδιάμεσα θα βρείτε το σπαγκάκι. Πάμε λοιπόν να ράψουμε το σπαγκάκι. Το επόμενο σπαγκάκι είναι εδώ και εδώ. Το βλέπετε? Πηδάμε τα καρουμπαλάκια και ράβουμε τα σπαγκάκια. Έτσι λοιπόν πολύ προσεκτικά θα μου ράψετε και τις δύο πλευρές. Τραβάμε λίγο, βλέπετε να μπει μέσα αυτό
Και πάμε στα επόμενα καρουμπαλάκια. Πηδάμε αυτό και αυτό και πάμε εδώ στο ενδιάμεσο, υπάρχει το σπαγκάκι μας και εδώ στο ενδιάμεσο υπάρχει το σπαγκάκι μας. Το βλέπετε? Αυτά ράβουμε. Μέχρι επάνω με τον ίδιο ακριβώς τρόπο και θα μου ράψετε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο και την από εκεί πλευρά και ανοίγω μετά να το βάλουμε, να δείτε τι ωραίο γυλαίκο βγήκε, έτσι, και να το χαρούμε όλοι μαζί. Λοιπόν, η καζάκα μας είναι αυτή, δεν έγινε υπέροχη? Εδώ κοιτάξτε. Με το λαστιχάκι της πίσω. Δεν είναι πάρα πολύ όμορφη? Και νομίζω ότι ήταν και πάρα πολύ εύκολη, έτσι. Εκτός από το β, το οποίο θέλει προσοχή για να βγει αυτό, όλοι οι άλλοι δεν έχει κάτι, έτσι. Είναι όλο καλή, μους, δεν έχει κάτι. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι. Πήρε 6 κουβαράκια τέτοια για το μέγεθος αυτό, έτσι. Δηλαδή, medium με large περίπου. Βελόνες νούμερο 6, έτσι. Οπότε αυτά, αν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις, γιατί θα κάνουμε πολλά και διάφορα, έτσι. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι. Τις παραγγελίες σας. Πού θα τις δίνετε? Λοιπόν, τις παραγγελίες σας είτε ηλεκτρονικά είτε τηλεφωνικά σε μένα, έτσι. Τώρα, το kit για τη ζακετούλα μας αυτή, θα έχουμε επιλογή αν θέλετε να προσθέσετε 1 ή 2 κουβάρια. Το kit θα περιέχει τα 6. Τώρα από εκεί και πέρα εσείς μπορείτε να προσθέσετε αν θέλετε 1-2 κουβάρια ανάλογα με το μέγεθό σας, έτσι. Λοιπόν, το kit τώρα που θα το βρείτε, κάτω από την περιγραφή του βίντεο θα δείτε ότι υπάρχει ένα link. Μόλις το πατήσετε θα σας στέλνει κατευθείαν στο pleximoraψimokedma.gr που είναι το site μας. Εκεί λοιπόν θα υπάρχει το kit με τα 6 κουβάρια όπως το θέλουμε. Βελόνες δεν θα περιέχονται γιατί κάποιοι μπορεί να έχουν βελόνες. Θα είναι προαιρετικές οι βελόνες, έτσι. Και εσείς θα προσθέτετε αν θέλετε κάποιο κουβάρι ακόμα. Έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.